guest, we our guest, be our guest. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Οι γυναίκες είναι σήμερα εδώ, θα περιληφθούν την κατάσταση, όλα μα τα κάνουμε εδώ μέσα. Το καλύτερο σε μια διαδικασία είναι όταν κάποιος έχει φροντίσει να την ξεκινήσει. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει μέσα στην κουζίνα. Βλέπω ότι εδώ κάτι έχετε κάνει πάνω. Λοιπόν, σήμερα θα μαγειρέψουμε Φαρφάλη αλο τζάρ, ιταλική συνταγή, πολύ γρήγορη, πολύ εύκολη. Ναι. Για όσους δεν έχουν πολύ χρόνο, αλλά τους αρέσει να εντυπωσιάζουν. Ακριβώς, διότι έχουμε την κυρία Ταρασούτη κοντά μας και έναν guest προσκεκλημένο, ο οποίος είναι έκπληξη και ο οποίος φροντίζει μονίμως για το στυλ μας. Θα σας τον αποκαλύψουμε όμως αμέσως μετά. Αυτή τη στιγμή θέλουμε να δούμε ότι η διαδικασία έχει ξεκινήσει και βρισκόμαστε στο στάδιο της προετοιμασίας, διότι το νερό βράζει για να υποδεχτεί τα μακαρόνια και συγκεκριμένα, όχι μακαρόνια, φαρφάλε! Φαρφάλε. Έχουμε λοιπόν το νερό το οποίο μόλις έχει αρχίσει να βράζει. Και όπως έλεγε η διαφήμιση, νιόκι, φωσίλι, φαρφάλε. Λοιπόν. Ρίχνουμε λοιπόν την πάστα μας μέσα.